μια κοινοπραξία η οποία λειτουργεί 14 πανεπιστήμια. Έχουμε 14 εταίρους, 4 associated εταίρους, έχουμε 2 συνδέσους πανεπιστημίων, έχουμε 8 μη ακαδημαϊκούς εταίρους και βλέπετε τη διασπορά λίγο στο χάρτη του πού βρίσκονται όλα αυτά τα πανεπιστήμια. Αυτή η βουλίτσα μικρή εδώ κάτω είμαστε εμείς, οι οποίοι όμως μικροί, αλλά προσπαθούμε και συμμετέχουμε ενεργά, πάρα πολύ ενεργά, σε όλες τις δράσεις του ΟΕΝΙΟΥ. Το όραμα αυτής της κοινοπραξίας είναι να γίνουμε το πρώτο ανοιχτό πανεπιστήμιο που αξιοποιεί την ψηφιακή εκπαίδευση για και με διαβίου εκπαιδευόμενους και διαβίου συμμετέχοντες σε ζωντανές κοινότητες, έτσι ώστε να κάνουμε έναν καλύτερο κόσμο, μια διαφορά στον κόσμο μας. Υπάρχει μια ιστοσελίδα η οποία βρίσκεται στο site του ΕΑ, η οποία αναφέρεται πάρα πολύ αναλυτικά στο τι είναι το OpenEDU, στις διάφορες δράσεις, στις εκδηλώσεις. Σας δίνω ειδικά λιγάκι το σχήμα που μπορούσε να χωρέσει σε μια διαφάνεια. Και στο τέλος, αν θέλετε, μπορούμε να το ανεβάσουμε ξανά για να δείτε λίγο τη διεύθυνση. Μας βοηθούσε πάρα πολύ να το εντοπίσει κανείς μέσα από την πλατφόρμα του ΕΑ. Σας είπα λιγάκι ποιοι θα είμαστε σήμερα εδώ μαζί σας. Πολύ σύντομα θα σας πω ότι ο κύριος Καλέας θα μας μιλήσει αμέσως τώρα για τις ευκαιρίες για συμπεριληπτική εκπαίδευση στο OpenEDU. Στη συνέχεια τον λόγο θα πάρει ο κύριος Καλέας, θα μας μιλήσει για ευκαιρίες ενίσχυσης και διεύρυνσης των διδακτικών σπουδών μέσω της συμμαχίας OpenEDU. Τον λόγο θα πάρει η κυρία Σοκόλη, θα μιλήσει για ευκαιρίες κινητικότητας που θα έχουν οι φοιτητές και όχι μόνο στο πλαίσιο του OpenEDU. Και στο τέλος, αντί για τον κύριο Κουλαουζίδη, ο οποίος δεν μπορεί να βρίσκεται σήμερα μαζί μας και θα μας μιλούσε ενδεχομένως για άλλα πράγματα που είναι επίσης πολύ ενδιαφέρον, όπως τα Mental Credentials, θα σας μιλήσω εδώ για τις πλατφόρμες τις οποίες σχεδιάζουμε, προκειμένου να βοηθήσουμε στην διεκπαιρέωση όλων αυτών των έργων με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Θα ήθελα λοιπόν να δώσω τον λόγο στον καθηγητή κύριο Καμέα για να ξεκινήσει σήμερα να δώσει το ενακτήριο λάκτισμα από τις παρουσιάσεις. Κύριε Καμέα, ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας σε αυτή την συνεδρία. Ευχαριστώ τον κύριο Δημητρά που μας φιλοξενεί στο συνέδριο. Να ευχαριστήσω την κυρία Ροδοπούλου για τον συντονισμό. Και να ευχαριστήσω και όλους και τους συνεργάτες και όλες τις συνεργάτες της ομάδας του OpenEDU στο ΕΑ, που αυτή τη στιγμή έχει 20 άτομα και συνεχώς διευρύνεται. Λέγομαι Χιλέας Καμέας, είμαι καθηγητής πολιτικών επιστημών και τεχνολογίας και είμαι ο institutional coordinator, ο επαγγελματικός συντονιστής, αν θέλετε, για το ΕΑ και τη συμμετοχή του στην Ευρωπαϊκή Συμμαχία OpenEDU. Η κυρία Ροδοπούλου γιατί εξήγησε την κοινοπραξία. Έχει σημασία να πούμε ότι σχεδόν όλα τα ανοιχτά ευρωπαϊκά πανεπιστήμια συμμετέχουν σε αυτή την κοινοπραξία, εκτός από το OpenUK, το οποίο είναι associated partner, επειδή το Ηνωμένο Βασίλειο βρίσκεται εκτός του Εράσμους. Και είναι σημαντικός ο στόχος να φτάσουμε σε ένα ευρωπαϊκό ανοιχτό πανεπιστήμιο σε 4 χρόνια, στο οποίο τα επιμέρους πανεπιστήμια θα συμμετέχουν ως μέλη. Άρα, εδώ μπροστά σας βλέπετε το μέλλον της ανοιχτής εκπαίδευσης στην Ευρώπη και αν θέλετε η συμμετοχή μας σε αυτό το συνέδριο, όπως και σε άλλες εκδηλώσεις που θα ακολουθήσουν, είναι για να
παράξενο τώρα που κυρίως είναι σχέδια πολιτικών για την ανοιχτή επιστήμη, για την πρόσβαση κλπ. Αλλά με πράσινο χρώμα, με πράσινους κύκλους, έχουν κυκλώσει αυτά που μπορεί να σας ενδιαφέρουν, για τα οποία θα ακούσετε και λίγα περισσότερα στη συνέχεια. Την καθοδήγηση, την επαγγελματική καθοδήγηση που σας έλεγα, την πορτφόλιο διαβίου μάθησης, τη skilling και upskilling προγράμματα, διεύθυνση της πρόσβασης στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, εκπαιδεύσεις για inclusive gender equality education στο προσωπικό αλλά και σε φοιτητές και φοιτητές για ψηφιακές δεξιότητες, ευκαιρίες συμμετοχής στην έρευνα, γιατί δημιουργούνται research clusters, η PhD student community που και αυτή δημιουργείται τώρα για τους φοιτητές και τις φοιτητές που κάνουν διδακτορικά. Θα γίνουν ποιοτικές εκπαιδεύσεις σε ψηφιακές τεχνολογίες και ψηφιακές πλατφόρμες, όπως θα ακούσουμε στη συνέχεια. Προχωράμε στην επόμενη διαφάνεια. Και επίσης συμμετοχές στα mobility, στις δράσεις mobility, τόσο για φοιτητές και φοιτητές όσο για προσωπικό. Θα δοθούν 3 joint degrees που έχουν σχεδιαστεί στο πλαίσιο του OpenEU, αλλά στην πορεία θα φτιάξουμε και άλλα. Θα δοθούν micro-credentials κοινά, τα οποία βρίσκονται υπό σχεδιασμό αυτή την περίοδο. Και βέβαια θα φτιαχτούν ψηφιακές κοινότητες φοιτητών και φοιτητριών μέσα από τις πλατφόρμες του έργου, στις οποίες η συμμετοχή μας θέλουμε να είναι σημαντική, γιατί είναι σημαντική και για εσάς. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, είναι μια κοινή προσπάθεια του OpenEU. Ξεκινάμε από τη βάση, τα πανεπιστήμια αυτά είναι μια τεράστια βάση των φοιτητριών και σιγά σιγά προσπαθούμε να φτάσουμε στην κορυφή και για αυτή την προσπάθεια σας στέλνουμε όλους και όλες αραγούς να συμμετάσχετε, να υποφεληθείτε όσο το δυνατόν περισσότερο, να κοιτάξουμε όλοι μαζί να προχωρήσουμε προς το μέλλον της ανοιχτής εκπαίδευσης στην Ευρώπη. Νομίζω ότι αυτά ήταν όλα, τα δικά μου. Σας ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστούμε. Και συνεχίζουμε με τις επιμέρους δράσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καμέα. Θα έχουμε και την ευκαιρία στο τέλος της συζήτησης να συζητήσουμε παραπάνω ίσως για αυτά. Τώρα θα μας μιλήσει ο κύριος Αλές. Χαίρετε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή. Εγώ θα σας μιλήσω γενικά για τον τρόπο με τον οποίο το OpenEU προσπαθεί να ενισχύσει την κοινή έρευνα. Γιατί αν σκεφτείτε τον στόχο στο βάθος της τετραετίας που είναι τα πανεπιστήμια αυτά να κάνουν και κοινή έρευνα, πρέπει να βρούμε ενδιάμεσες δράσεις που θα φτάσουμε εδώ. Λοιπόν, η πιο βασική δράση είναι ο τρόπος με τον οποίο θα προσπαθήσουμε να συσφίξουμε τους δεσμούς μας για την εκπαίδευση των διδακτορικών μας φοιτητών και φοιτητριών. Εκεί πέρα, το Consortium έχει σχεδιάσει 4 μεγάλες κατευθύνσεις. Η μία είναι η παροχή σύντομων μαθημάτων από πανεπιστήμια της κοινοπραξίας προς φοιτητές των πανεπιστήμιων της κοινοπραξίας. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι μια υποψήφια διδακτόρης από το ΕΑ, για παράδειγμα, θα μπορούσε να παρακολουθήσει ένα σύντομο μάθημα ενός ή 2 ηλικίες σε διάστημα 2-3 εβδομάδων εξ υπόστασης από το ανοιχτό της Καταλωνίας ή το ανοιχτό της Ολλανδίας πάνω στο πώς φτιάχνει κανείς ένα επιχειρηματικό σχέδιο. Αυτό είναι τεράστια ευκαιρία για τους φοιτητές των πανεπιστημίων να λύσουν κατάρτιση για θέματα τα οποία τα δικά τους πανεπιστήμια δεν έχουν δομημένη εκπαίδευση, τουλάχιστον για τους υψηλούς διδάκτες. Αυτό για τους φοιτητές και τις φοιτητές του δικού μας είναι τεράστια ευκαιρία, κυρίως γιατί στα ελληνικά πανεπιστήμια και στο δικό μας, κυρίως η επένδυση που κάνουμε είναι στην ερευνητική επίληψη. Άρα έχουμε ένα εργαλείο με το οποίο μπορούμε να ενισχύσουμε το προφίλ των φοιτητών και των φοιτητριών μας ως προς το έξτρα πράγματα που θέλουμε να μάθουμε. Ένα δεύτερο πράγμα είναι οι σύντομες επισκέψεις. Πέρα από το κλασικό Εράσμους που υπάρχει, το οποίο για φοιτητές και φοιτητρίες που είναι στα δικά πανεπιστήμια και έχουν το προφίλ των εργαζομένων, των ανθρώπων με οικογένεια και είναι ίσως δύσκολο να λείψουν 3-4 μήνες, το Consortium έχει σχεδιάσει την χρηματοδοτούμενη επίσκεψη για ερευνητικούς σκοπούς φοιτητών και φοιτητριών από όλα τα πανεπιστήμια της κοινοπραξίας, προς όλα τα πανεπιστήμια της κοινοπραξίας, με σκοπό να ενισχύσει την έρευνά τους και το networking με καθηγητές και καθηγήτριες από τα άλλα πανεπιστήμια. Έχουν
σίγουρα όλοι οι φοιτητές και φοιτητρίες μας θα μάθουν γι' αυτό και μπορούν να το αξιοποιήσουν σε βάθος τριετίας και τετραετίας μία φορά στο πλαίσιο των σπουδών τους. Μια άλλη μεγάλη δράση είναι τα θερινά και χειμερινά σχολεία. Ήδη σχεδιάζεται ένα για τον Δεκέμβριο του 2025, θα σχεδιαστούν 2 για το 26, 2 για το 27 και 1 για το 28. Αυτά είναι σχολεία της τάξης των 2-3 ημερών, τα οποία τα οργανώνει όλη η κοινοπραξία. Το πρώτο το οργανώνει το ΕΑΠ, πατώντας πάνω στην εμπειρία της ΣΑΕ, που κάνει κάθε χρόνο εργαστήρια για τους φοιτητές της, για τους διδακτορικούς φοιτητές της, αλλά και στο καλοκαίρι και στα επόμενα χειμώνες, πάλι συλλογικά σχεδιάζουμε schools, στα οποία αφενός μεν υπάρχουν παρουσιάσεις καθηγητών και καθηγητριών προς τους υποψήφιους διδάκτορες, αφετέρου ευκαιρίες για τους υποψήφιους διδάκτορες και διδακτόρισσες να παρουσιάσουν την έρευνά τους σε μεγαλύτερο ακροατήριο καθηγητών, καθηγητριών και συναδέλφων τους. Αυτό θα γίνει ήδη το Δεκέμβρη στην Αθήνα και προτρέπω τους φοιτητές και τις φοιτητριές μας να συμμετάσχουν αν θέλουν, διότι είναι κομμάτι το οποίο μπορεί κανείς να χτίσει έτσι και μια πιο διεθνή εμπειρία. Και το τέταρτο, το οποίο τώρα ξεκινάει, είναι η προσπάθεια να μετατρέψουμε αυτό που ευρέως λέμε συνεπίβλεψη ανάμεσα σε καθηγητές και καθηγήτριες διαφορετικών πανεπιστημίων, όπου συνεπιβλέπουν έναν υποψήφιο διδάκτορα ή διδακτόρισσα, στο να φτάσουμε σε κοινό πρόγραμμα διδακτορικών σπουδών, το οποίο ενδεχομένως να υπογράφεται από τα δύο πανεπιστήμια, στο πλαίσιο του οποίου να γίνονται μαθήματα και στο τέλος το degree να δίνεται μετά από κοινή έρευνα από το σύνδεσμο του πανεπιστημίου. Όπως βλέπετε, είναι προσπάθειες οι οποίες αφενός μεν δίνουν ευκαιρίες σε ερευνητικό προσωπικό και σε φοιτητές να κινηθούν κάπως ανεξάρτητα και να δικτυωθούν, αλλά επίσης σκοπεύουν να ευθυγραμμίσουν και τις διοικητικές εκπαιδευτικές διαδικασίες του πανεπιστημίου. Με αυτά τα λίγα λόγια, νομίζω ότι τέλειωσα εγώ και θα χαρώ να ακούσω μετά ερωτήσεις και τα Σε ευχαριστούμε κύριε Καλιάνο, μας πολύ ευσύνοπτα μας μιλήσατε για πράγματα τα οποία θέλουν δουλειά, θέλουν στήσιμο, έχουν ξεκινήσει και περιμένουμε να δούμε και την εξέλιξή. Θα ήθελα τώρα να πάμε στην κυρία Σοκόλη, η οποία θα μας μιλήσει για ευκαιρίες πάλι για κινητικότητα φοιτητών και όχι μόνο στα πλαίσια του έργου. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λέγομαι Σταυρούλα Σοκόλη και είμαι καθηγήτρια σύμβουλος στο πρόγραμμα Ισπανικής Γλώσσας και Πολιτισμού του ΕΑΠ και ταυτόχρονα διεξάγω έρευνα στη Σχολή Εφαρμοσμένων Τεχνών και Βιώσιμου Σχεδιασμού πάνω στις εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, στην εκπαίδευση και στην οπτικοακουστική δημιουργία. Εδώ όμως είμαι για να σας μιλήσω για τις ευκαιρίες κινητικότητας που θα προσφέρει το OpenEU. Το πλαίσιο έχει διαμορφωθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο και ο στόχος μου είναι να πάρετε μια ιδέα για το τι περιλαμβάνουν αυτές οι ευκαιρίες, καθώς θα ανακοινώνονται από τα αρμόδια γραφεία. Πρώτα να δούμε τι είναι η κινητικότητα στην επόμενη διαφάνεια. Κινητικότητα σημαίνει μετακίνηση για σπουδές, πρακτική άσκηση ή κατάρτιση σε ίδρυμα του OpenEU. Μπορεί να είναι διαζώσεις, εξ αποστάσεως ή συνδυαστική. Το βασικό είναι ότι υπάρχει αναγνώριση πιστωτικών μονάδων ECTS, δηλαδή οι μονάδες που αποκτάτε στο φορέα υποδοχής επιστρέφουν κανονικά στο πρόγραμμά σας στο ΕΑΠ. Στις δράσεις αυτές μπορούν να συμμετέχουν φοιτητές και φοιτήτριες όλων των κύκλων, προπτυχιακού, μεταπτυχιακού και διδακτορικού επίπεδου, όπως μας είπε ο κ. Καλές προηγουμένως, καθώς και μέλη προσωπικού που ανάλογα με την εκάστοτε πρόσκληση. Τι προσφέρει λοιπόν το OpenEU? Στην επόμενη διαφάνεια θα δούμε ότι προσφέρει ανταλλαγή μαθημάτων. Μπορείτε να φοιτήσετε σε μάθημα άλλου ιδρύματος εταίρου και αφού ολοκληρώσετε με επιτυχία τα μαθήματα και οι πιστωτικές μονάδες αναγνωρίζονται στο ΕΑΠ. Δεύτερον, ενσωματωμένη κινητικότητα, δηλαδή μέρος ενός μαθήματος μπορεί να πραγματοποιείται σε άλλο πανεπιστήμιο του δικτύου, χωρίς να διακόπτεται η φοιτήση στο ΕΑΠ. Είναι ένας ευέλικτος τρόπος να αποκτήσετε εμπειρία από διαφορετικά ακαδημαϊκά περιβάλλοντα. Τρίτον, προσφέρει προκαθορισμένες περιόδους κινητικότητας, αυτά τα παράθυρα που λέμε. Είναι ειδικά σχεδιασμένα για τη μετακίνηση, ιδίως εντός κοινών πτυχίων μεταπτυχιακών και των micro degrees, των μικροτίτλων, όπως τα λέγαμε στα ελληνικά. Έτσι, η κινητικότητα δεν γίνεται εκτός προγράμματος, αλλά οργανωμένη.
τομείς που ενδιαφέρουν και τη διοίκηση και τα οικονομικά, όπως είναι η καινοτομία, ο ψηφιακός μετασχηματισμός, η βιωσιμότητα κτλ. Πέμπτον, θα υπάρχει ενιαία διαδικτυακή προσφορά γλωσσικών μαθημάτων, μαθήματα γλωσσών δηλαδή από όλα τα ιδρύματα του δικτύου, ώστε οι φοιτητές και οι φοιτήτριες να μπορούν να προετοιμαστούν πριν ή και κατά τη διάρκεια της μετακίνησης. Υπάρχει γενικά ένα σχεδιασμός για υποστήριξη και διαφάνεια. Εφαρμόζονται δηλαδή κοινοί κανόνες αξιολόγησης με αντιστοίχηση βαθμολογίας, εναρμονισμένες διαδικασίες αναγνώρισης σπουδών, με απλά λόγια ξέρετε εκ των προτέρων τι αναγνωρίζετε και πώς. Ας δούμε τώρα πώς λειτουργεί το κανονιστικό πλαίσιο στην πράξη, στην επόμενη διαφάνεια. Το πρώτο βήμα είναι η επιλογή της ευκαιρίας. Επιλέγετε το μάθημα, την περίοδο κινητικότητας, την πρακτική άσκηση που σας ταιριάζει, σύμφωνα με τις εκάστοτε προσκλήσεις και οδηγίες. Το δεύτερο βήμα είναι η συνεννόηση με το Σύμβουλο Σπουδών του ΕΑΠ. Προχωράμε στην στην κατάθεση της αίτησης μέσω του γραφείου Εράσμους του ΕΑΠ, στην έγκριση και εγγραφή στο Ίδρυμα Υποδοχής. Αυτό γίνεται σε συνεργασία των δύο γραφείων Εράσμους, ώστε η διαδικασία να είναι ομαλή. Και ολοκλήρωση και αναγνώριση. Μετά δηλαδή την επιτυχή ολοκλήρωση, μεταφέρονται οι πιστωτικές μονάδες και γίνεται αντιστοίχηση βαθμών στο σύστημα του ΕΑΠ. Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι το OpenEQ έχει προβλέψει για τη ρύθμιση εγγραφών, δηλώσεων, αξιολόγηση, βαθμολόγησης και εξατομικευμένης υποστήριξης, ώστε να γίνεται μέσα από διασυνδεδεμένα πληροφορικά συστήματα. Ο στόχος είναι λιγότερα email, λιγότερα έντυπα, λιγότερη γραφειοκρατία και πιο γρήγορη ροή. Τα είδη κινητικότητας που θα δείτε να προκυρήσονται, που θα δούμε στην επόμενη διαφάνεια, είναι η μεταφορά πιστωτικών μονάδων, ο κοινός τίτλος σπουδών και η μετακίνηση προσωπικού. Κλείνοντας την επόμενη και τελευταία διαφάνεια, θα ήθελα να σας πω ότι το οικοσύστημα είναι έτοιμο ως προς τις διαδικασίες και την εναρμόνισή τους και ευκαιρίες θα ανακοινώνονται από τα αρμόδια γραφεία. Η κινητικότητα στο OpenEQ, θέλω να πω ότι δεν είναι απλώς μια ανταλλαγή, είναι μια σχεδιασμένη μαθησιακή εμπειρία με αναγνώριση και ουσιαστική αξία για το ακαδημαϊκό αλλά και το επαγγελματικό προφίλ των φοιτητών και φοιτητριών. Σας ευχαριστώ και θα χαρώ να απαντήσω σε ερωτήσεις στο τέλος της παρουσίασης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Σοκόλη. Μας δώσατε κι εσείς μια εικόνα για το πόσο, σε τι μεγάλο εύρος κινείται αυτή η κοινοπραξία, τι θέλει να πετύχει και τι μπορεί να κερδίσουν κυρίως οι φοιτητές και οι καθηγητές, ωστόσο, που εμπλέκονται σε μια διαδικασία μοιράσματος των διαδικασιών και των εμπειριών του Πανευρωπαϊκού Πανεπιστημίου. Στη συνέχεια, θα ήθελα να πάρω τον λόγο εγώ και να σας μιλήσω για τις διαδικτυακές πλατφόρμες που χτίζουμε. Ουσιαστικά, θέλω να σας δείξουμε κάποια πράγματα για το πώς όλα αυτά τα όμορφα και τα φιλόδοξα σχέδια μπαίνουν σε πρακτική εφαρμογή. Γενικώς, ο στόχος αυτού του πακέτου εργασίας είναι να χτίσουμε μια ζωντανή, αφοσιωμένη και βιώσιμη κοινότητα OpenEQ. Αυτή η κοινότητα θα διευκολύνει την απολυτελεσματική συνεργασία ανάμεσα στα μέλη της κοινοπραξίας και την μακροπρόθεσμη δέσμευσή τους για την ανάπτυξη της κοινότητας και συνεργασία και με εξωτερικούς φορείς. Δηλαδή, δεν μένουμε μόνο στο πλαίσιο του Πανεπιστημίου, συνεργαζόμαστε και με άλλους φορείς. Γι' αυτό το στόχο έχουμε τρεις αλληλένδετους επιμέρους στόχους, οι οποίοι έχουν αρχίσει ήδη να υλοποιούνται. Έχουμε συλλέξει βέλτιστες πρακτικές δέσμευσης, συνδιαμορφώνουμε στρατηγικές, με στόχο στο τέλος να χρησιμοποιήσουμε όλη αυτή την πληροφορία, όπως ας πούμε την έκθεση χαρτογράφησης, η οποία έχει ολοκληρωθεί ήδη, ώστε να χτίσουμε κάτι που λέγεται OpenEQ Community Engagement. Αυτό δηλαδή που θα μας δίνει συγκεκριμένες κατευθύνσεις και τρόπους για να μπορέσουμε να πετύχουμε όλα αυτά τα ωραία πράγματα.
Ο δεύτερος στόχος μας είναι να ενισχύσουμε τις αλληλεπιδράσεις ανάμεσα στην κοινότητα του OpenEU και της ευρύτερης κοινότητας όπου βρίσκεται κάθε ίδρυμα που συμμετέχει. Αυτό θα το κάνουμε μέσα από το σχεδιασμό τριών πλατφορμών. Η πρώτη και αυτή που ενδεχομένως να έχει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον για τους φοιτητές μας και τις φοιτητριές μας είναι μια κοινή πλατφόρμα που θα περιλαμβάνει τις εκπαιδευτικές διαδικασίες. Δηλαδή, θέλουμε να σχεδιάσουμε έναν κοινό τρόπο να δίνουμε τα μαθήματά μας στις συμμαχικές ενότητες και όλα τα περί αυτών, έτσι ώστε να υπάρχει ένας τρόπος συνεννόησης ανάμεσα σε όλα τα πανεπιστήμια που συμμετέχουν. Δεν θα σας μιλήσω πολύ, απλώς θα σας αναφέρω ότι η δεύτερη πλατφόρμα ήδη σχεδιάστηκε σε πρώτο βαθμό. Αυτή έχει να κάνει με τη διευκόλυνση για τη διαχείριση των διαδικασιών. Γιατί κανένα ίδρυμα δεν μπορεί να λειτουργήσει χωρίς να υπάρχουν από πίσω μηχανισμοί στήριξης. Ωστόσο, η τρίτη πλατφόρμα είναι κάτι που είναι πολύ κοντά και σε μένα, και το αγαπώ πάλι. Είναι ένα πλατφόρμα, μια πλατφόρμα η οποία λέγεται OpenEU Digital Wellbeing. Αφορά δηλαδή στην ψηφιακή ευημερία των συμμετεχόντων όλων, θα προσφέρει ένα διαδικτυακό αυτοδιαγνωστικό εργαλείο. Είναι σε συνέχεια και απόρρια, αν θέλετε, αντιστοίχων εργαλείων που σχεδιάστηκαν κατά κύριο λόγο μέσα στην πανδημία. Και τώρα είμαστε σε διαδικασία να σχεδιάσουμε και εμείς την δική μας πλατφόρμα, λαμβάνοντας υπόψη όλους τους λοιπόν ηθικούς, διοντολογικούς, πρακτικούς ενδιασμούς που κάποιος μπορεί να έχει για την ολοκλήρωση αυτής της. Τέλος, θέλουμε να έχει ένα συλλογικό αντίκτυπο όλο το έργο. Θέλουμε να δημιουργηθεί στο τέλος αυτής της τετραετούς πορείας μια σταθερή αγορά εργασίας και εθελοντισμού. Σας λέω συγκεκριμένα ότι θέλουμε τουλάχιστον 3.000 ευκαιρίες για εργασία και πρακτικής άσκησης. Θέλουμε να υπάρχει τουλάχιστον ένα πουλ 50 ευρωπαϊκών συλλογικοτήτων που προσφέρουν θέσεις εθελοντισμού σε όλη την Ευρώπη και επειδή θα γίνουν και διάφορα φεστιβάλ στα πλαίσια του έργου, να έχουμε τουλάχιστον 200 συμμετέχοντες σε κάθε φεστιβάλ που θα γίνει. Άρα, σχεδιάζουμε και μια άλλη πλατφόρμα, η οποία λέγεται Πλατφόρμα του Εθελοντισμού. Αυτή έχει ήδη ξεκινήσει, είμαστε στα πρώτα της βήματα, όμως τα πράγματα είναι θετικά. Και σχεδιάζουμε και 3 φεστιβάλ. Το κάθε φεστιβάλ θα είναι αφιερωμένο σε ένα από τα 3 βασικά θέματα της κοινοπραξίας, που μας καθοδηγούν και στις δράσεις που θέλουμε να διαπτυνιστούν. Το πρώτο θέμα αφορά στην κλιματική αλλαγή, το δεύτερο στον ψηφιακό μετασχηματισμό και το τρίτο στην ενίσχυση των δημοκρατικών αξιών και πρακτικών μέσα στο έργο. Αυτό δεν θα το κάνουμε μόνοι μας. Εδώ θα έχουμε την εξωστρέφεια σε όλη την ανάπτυξη. Θα συνεργαστούμε και με τον ιδιωτικό τομέα, με ενώσεις, με συλλογικότητες όπως ΜΚΟ και κοινωνίες των πολιτών, για να ενισχυθεί η ευρύτερη μεταφορά της γνώσης και να δημιουργηθούν ευκαιρίες για τους ανθρώπους που θέλουν να συμμετάσχουν. Τέλος, το τελευταίο κομμάτι που και αυτό τώρα ξεκινάει είναι η διαμόρφωση της αγροτικής ατζέντας του OpenEU. Θέλουμε να εντοπίσουμε ποιες είναι οι εκπαιδευτικές ανάγκες των φοιτητών ή των υποψήφιων φοιτητών σε τοπικό πια επίπεδο. Το ξέρουμε για τη χώρα μας. Η Ελλάδα έχει πολλές περιοχές, οι οποίες είναι απομακρυσμένες. Κάθε μία έχει την ιδιαιτερότητά της. Άλλες είναι νησιωτικές, άλλες ορεινές κτλ. Και σχεδιάζουμε ταυτόχρονα και διαδικτυακά εργαλεία για να εντοπίσουμε αυτές τις ανάγκες και να τις καλύψουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Θέλω να πω ότι τελικός στόχος όλων αυτών των προσπαθειών είναι να προσφέρουμε πρόσβαση σε εκπαιδευτικές διαδικασίες υψηλής ποιότητας χωρίς αποκλεισμούς. Ήδη ακούστηκε ότι αναφερόμαστε και σε ομάδες του πληθυσμού που παραδοσιακά δυσκολεύονται να έχουν καλή πρόσβαση, σε ευάλωτες ομάδες, σε υποεκπροσωπούμενες ομάδες κτλ. Αυτός είναι ο τελικός μας στόχος. Αυτό θέλω να κλείσω και εγώ και να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και να ανοίξω νομίζω τώρα το βήμα σε μια συζήτηση. Θα ήθελα λοιπόν να σας προσκαλέσω, εάν έχετε κάποιο σχόλιο,
Εάν έχετε κάποια ερώτηση, κάποιο θέμα που θα θέλετε λιγάκι να το συζητήσουμε, είναι ο χρόνος μας επαρκής για να μπορέσουμε να το πετύχουμε αυτό το πράγμα. Σας ευχαριστώ. Ναι, κύριε Σόλικο, Βασίλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Βασίλη Σόλικος από το ΕΑΠ. Ήθελα να ρωτήσω αν αυτά τα ιδρύματα, η κοινοπραξία που αναφέρατε, έχουν κάποιο accreditation, αν έχουν κάποια διαπίστευση, την οποία θα μπορούσαμε και εμείς να κυνηγήσουμε, για να έχουμε και το ίδιο επίπεδο, η ίδια συχνότητα επικοινωνίας και σε αυτό το τομέα. Ναι, βεβαίως. Θα ήθελα μήπως ο κύριος Καμέρας να πάρει το λόγο σε αυτό. Δεν άκουσα την ερώτηση. Είναι λίγο τριβιέντε, είναι λίγο μακριά από το μικρόφωνο. Λοιπόν, κύριε Καμέρα, ο κύριος Γιακάς ρώτησε αν υπάρχει κάποια διαπίστευση των πανεπιστημίων αυτών με τα οποία συνεργαζόμαστε και αν και εμείς μπορούμε να ακολουθήσουμε σε αυτόν τον δρόμο, αν δεν έχουμε ήδη πατήσει στα μονοπάτια αυτά, αν καταλάβω καλά. Όταν λέτε διαπίστευση των πανεπιστημίων, τι ακριβώς είναι? Είναι όλα αναγνωρισμένα ευρωπαϊκά ανοιχτά πανεπιστήμια ή ξέρω κλασικά πανεπιστήμια? Πώς ακριβώς είναι η διαπίστευση? Για παράδειγμα, το EQUIS ή το AACSB. Κάποια διαπίστευση που έχουν κάποια business school ή κάποια άλλα ιδρύματα. Το EQUIS ή κάποιες άλλες διαπιστεύσεις. Εάν μπορώ, ξέρουμε ότι το δικό μας, το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, είναι σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Φέτος βρέθηκε στην πρώτη θέση της κατάταξης των ανοιχτών πανεπιστημίων. Έτσι. Αυτό υπάρχει όμως γενικότερα μία έλλειψη, είμαστε λίγο πίσω σαν ανοιχτά πανεπιστήμια, τουλάχιστον στην Ευρώπη. Δεν συμμετέχουμε στις αξιολογήσεις, δεν μας παίζουν στις αξιολογήσεις των υπόλοιπων πανεπιστημίων, θεωρώντας ότι έχουμε τελείως διαφορετική στόχευση και μεθοδολογικές διαστάσεις. Οπότε είναι κάτι αυτό, κατά τη γνώμη μου, το οποίο πρέπει κανείς να το δει λίγο καλύτερα και μπορεί να μεταφερθεί και στους Ευρωπαίους συμμάχους. Να πάρω λίγο το λόγο εγώ, να προσθέσω κάτι, ότι αυτή τη στιγμή, έτσι όπως καταλαβαίνω εγώ τη διαπίστευση, όχι με βάση τη συμμετοχή σε αυτούς τους οργανισμούς, είναι με βάση το ICTS. Δηλαδή η προσπάθεια να σχεδιάσουμε μηχανισμούς mobility, οι οποίοι τελικά θα αποδίδουν στους φοιτητές και στις φοιτήτριες οπουδήποτε από αυτά τα πανεπιστήμια, τα ICTS που θα παίρνουν στα πανεπιστήμια τους, ακόμα και αν αυτή τη δουλειά την κάνουν σε άλλο πανεπιστήμιο, είναι ένα επίπεδο, πώς το πω, ευθυγράμμισης των διαδικασιών μεταξύ των πανεπιστημίων, το οποίο προσπαθούμε να το πετύχουμε. Νομίζω ότι δεν ξέρω αν ακούγοντας ο Αχιλλέας την απάντησή μου μπορεί να προσθέσει κάτι, αλλά φαντάζομαι στόχος διαπίστευσης με βάση κάποιο certification, αλλά δεν νομίζω να υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αλλά παρόλα αυτά αξίζει να το ναι, και εγώ δεν γνωρίζω να υπάρχει και δεν ξέρω αν χρειάζεται κιόλας σε αυτό το επίπεδο, διότι αυτή η προσπάθεια που γίνεται από τις 65 ενώσεις ευρωπαϊκών πανεπιστημίων που χρηματοδοτούνται αυτή τη στιγμή από το πρόγραμμα Εράσμους, εμείς είμαστε μία από αυτές, έχει να λύσει πιο βασικά προβλήματα που είναι η ευθυγράμμιση των διαδικασιών, η αναγνώριση των τίτλων. Δηλαδή, εμείς σας μιλάμε για micro-credentials, αλλά γνωρίζετε ότι στη χώρα μας δεν υπάρχει ακόμα πλαίσιο για micro-credentials. Λοιπόν, πρέπει να τραβήξουμε μπροστά για να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Πρέπει να λύσουμε τέτοιου είδους προβλήματα στην αρχή. Όχι μόνο εμείς, όλες οι κοινοπραξίες, γιατί πέρα από τις 65 κοινοπραξίες υπάρχει από πάνω και μια δράση συντονισμού αυτών των κοινοπραξιών, ένα CSA που χρηματοδοτείται με αυτό το στόχο. Αυτό που μπορούμε να σας πούμε όμως είναι ότι σε όποια δραστηριότητα συμμετάσχετε θα υπάρχει αναγνώριση, όπως είπε και ο συνάδελφος ο κ. Καλές, για όλον για τον φόρτο που θα καταβάλλετε. Με έτσι να το καταβάλλετε στο τέλος. Εσείς δηλαδή, είτε αυτό θα είναι με τη μορφή CTS, είτε θα είναι με τη μορφή κάποιου κοινού τίτλου, σίγουρα θα υπάρχει αναγνώριση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να δοθούν κοινά accreditations, θα πρέπει οι διαδικασίες να είναι κοινές. Επομένως, αναγκαστικά περνάμε από αυτόν τον δρόμο. Πρώτα θα έχουμε κοινές διαδικασίες για να μπορούν να δοθούν αντίστοιχα accreditations. Γιατί διαφορετικά, αυτό πάλι το εντοπίζουμε, Βασίλη, μια και το ανέφερες, είναι ότι προφανώς προσπαθούμε να συγκριθούμε με business schools
Έτσι. Και αυτό εν μέρει μπορεί να το κάνει η Σχολή Κοινωνικών Επιστημών, γιατί δεν είναι business school, αλλά επίσης όταν θα έρθουν οι αξιολογητές θα βρουν διαφορετικές διαδικασίες από τα υπόλοιπα business schools και εκεί μπορεί να έχουμε προβλήματα στο πώς θα γίνουν τα τελικά. Εδώ χρόνια προσπαθούμε να εξηγήσουμε το πολύ πιο στην ελληνική αγορά ότι το ΕΑΠ έχει τις διαδικασίες του, έχει αντίστοιχη αξία με τα υπόλοιπα πανεπιστήμια. Χρόνια προσπαθούμε να γεφυρώσουμε τις διαφορές και να αποκτήσουμε την ίδια αξιολόγηση, κοινή αξιολόγηση, κοινή φόρμα, κοινή πλατφόρμα αξιολόγηση στην Ελλάδα, όσο μάλλον μιλάμε και για όλη την Ευρώπη. Εγώ μόνο να ζητήσω να συντομεύσω, γιατί έχουμε προφανώς κάποια ερώτηση υπάρχει με κρεμή και να την απαντήσουμε, ναι, δεν είδαμε ποιον είναι, αλλά να συντομεύσουμε και θα μπορέσουμε να βγούμε έξω όπου μας περιμένουν τα γνωστά, να κάνουμε την γνωστή ανάλυση.